Αγαπητές ακροάτριες, αγαπητά ακροατά και αγαπητοί ακροατές, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Sociologist Me That Podcast, ένα κοινωνιολογικό podcast που δημιουργήθηκε βασιζόμενο στην αντίληψη ότι η γνώση πρέπει να μοιράζεται. Στο σημερινό επεισόδιο έχουμε την τεράστια χαρά να φιλοξενούμε την κυρία Δήμητρα Τζανάκη, επίκουρη καθηγήτρια κοινωνιολογίας του φύλου και πρόεδρο της Επιτροπής Ισότητας των Φύλων και Καταπολέμησης των Διακρίσεων του Πανεπιστημίου Αιγαίου, ιδρυτικό μέλος της συλλογικότητας Intersex Greece, μέλος του Εργαστηρίου Κριτικής Εγκληματολογίας, Queer Psychoanalysis και της Συντακτικής Επιτροπής του περιοδικού Culture, Borders and Gender Studies, καθώς αρθογραφεί και σε έντυπα και ηλεκτρονικά μέσα ενημέρωσης όπως η Εφημερίδα των Συντακτών. Κυρία Τζανάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πάντοτε είναι πολύ όμορφο να μιλάω με παιδιά που τα έχω συναντήσει και στις τάξεις μου. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να σας παρουσιάσω στις ακροάτριες, τα ακροατά και τους ακροατές μας. Κυρία Τζανάκη, σπουδάσατε πολιτικές επιστήμες στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Συνεχίσατε με μεταπτυχιακές σπουδές στο Πανεπιστήμιο του Λονδίνου και ολοκληρώσατε το διδακτορικό σας στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης. Η μεταδιδακτορική σας έρευνα στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών επικεντρώθηκε στην πολιτική θεωρία, την αποικιοκρατία και την ανάλυση του φύλου ως καθεστώτος αλήθειας και εξουσίας στην ύστερη νεωτερικότητα. Έχετε διδάξει κοινωνιολογία και πολιτική θεωρία του φύλου και της σεξουαλικότητας σε προπτυχιακό, μεταπτυχιακό και διαβίου επίπεδο στο ΕΚΠΑ, στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, καθώς και σε προγράμματα και ΔΙΒΙΝ του ΕΚΠΑ και του Πανεπιστημίου Αιγαίου πλέον. Έχετε οργανώσει θεματικά σεμινάρια και ερευνητικά εργαστήρια που εστιάζουν σε ζητήματα φύλου, σεξουαλικότητας, επιστήμης, εξουσίας και κοινωνικής θεωρίας. Αναφορικά με το ερευνητικό σας έργο, εστιάζεται στην κοινωνιολογία του φύλου και της σεξουαλικότητας με έμφαση σε αποαπικιοκρατικές, queer, trans και intersex προσεγγίσεις. Παράλληλα, ειδικεύεστε στην ιστορία της ευγονικής, της κοινωνιολογίας, της ψυχιατρικής και της ιατρικής κανονικότητας, καθώς και στη μελέτη της σχέσης φύλου, σεξουαλικότητας, επιστήμης και εξουσίας στην νεωτερικότητα μέσα από το κριτικό πρίσμα της αποαπικιοποίησης. Στο πλούσιο συγγραφικό σας έργο περιλαμβάνονται σημαντικές μονογραφίες όπως το πιο πρόσφατο βιβλίο σας «Καταργώντας το φύλο και την ευγονική, ο ελέφοντας είναι ανάμεσά μας» από τις εκδόσεις Ακυβέρνητες Πολιτείες, Intersex, η κατασκευή και το καθεστώς αλήθειας του δυτικού φύλου από τις εκδόσεις Ψηφίδες, Φύλο και Σεξουαλικότητα 1801-1925 από τις εκδόσεις Ασσίνη, Δούλα και Κυρά, Όψεις Εθνικισμού, Ρόλοι συμπεριφορές στην Ελλάδα των Ρομαντικών Χρόνων 1836-1897 από τις εκδόσεις Σαβάλας και Φύλο, Επιστήμη και Κοινωνία, Queer Αναγνώσεις Ανθρώπινης Υποτέλειας, σε συνεργασία με τον επίσης καθηγητή του τμήματος κύριο Χρήστο Κουρούτζα, από τις εκδόσεις Κάλυπος, εκδόσεις που για όσες και όσα μας ακούν και δεν το γνωρίζουν είναι ηλεκτρονικές και ανοιχτές προς όσους έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο. Το έργο σας λοιπόν θα λέγαμε πως συνδυάζει ιστορική έρευνα, κοινωνιολογική θεωρία και δημόσια παρέμβαση, προτείνοντας την επιστήμη ως πεδίο κριτικής αντίστασης απέναντι στις κανονιστικές ταξινομήσεις της νεωτερικότητας και στις αποαπικιοκρατικές και πατριαρχικές δομές εξουσίας. Ναι. Η αλήθεια είναι όταν τα ακούω θα πω απλά ναι. Είναι πολλά και πολύ ενδιαφέροντα. Ναι. Νομίζω ότι είναι ένα κομμάτι που ουσιαστικά βλέπω τον ίδιο μου τον εαυτό, μια και στην πραγματικότητα θεωρώ ότι η επιστήμη είναι ένα τεράστιο εργαλείο όχι μόνο για να αναπτύξουμε αυτό που ονομάζουμε γνώση, αλλά ουσιαστικά νομίζω αυτό το οποίο διακυβεύεται αυτή τη στιγμή είναι η ίδια η έννοια του ανθρώπινου, των ανθρώπινων δικαιωμάτων, άρα είναι ένα τεράστιο εργαλείο στο να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε ακριβώς αυτό το οποίο βρίσκεται σε μια τεράστια κρίση και νομίζω ότι όλοι, όλες και όλα το νιώθουμε στο πετσί μας. Και να πούμε κάπου εδώ και για την παρουσίαση του πιο πρόσφατου βιβλίου σας που θα λάβει χώρα στη Μυτιλήνη. Σωστά. Στις 25 Ιουνίου, μέρα Πέμπτη, στο Book and Art, 7.30 ώρα. Θα το παρουσιάσουν η καθηγήτρια Μαρία Λεοντσίνη, που είναι καθηγήτρια στο Καποδιστριακό, ο καθηγητής Χρήστος Κουρούτζας, που είναι καθηγητής κοινωνιολογίας στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, καθώς και ο αντιπρίτανης του Πανεπιστημίου Αιγαίου, ο Στράτος Γεωργούλας, στις 7.30 ώρα. Οπότε σας περιμένουμε μεγάλη χαρά.
Και θα είμαστε όλοι, όλες και όλα εκεί. Λοιπόν, κυρία Τζανάκη, θα θέλατε να ξεκινήσουμε μια έτσι ανιολογική αποσαφήνιση. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα στην αποικιοκρατία ως ιστορικό καθεστώς και στην αποικιακότητα ως διαρκή δομή εξουσίας που συνεχίζει να οργανώνει τη γνώση, το φύλο και την εντός εισαγωγικών κανονικότητα? Και ξεκινάω κάπως έτσι γιατί κάπως έτσι θυμάμαι ότι ξεκινήσαμε και στο πρώτο μάθημα που είχαμε τον Οκτώβρη του 25. Ναι, υπάρχει διαφορά ανάμεσα στο colonialism και στο coloniality και είναι όροι οι οποίοι μας δίνει ακριβώς η βιβλιογραφία της αποικιοκρατίας. Στην πραγματικότητα είναι όροι οι οποίοι ήρθαν από τον Παγκόσμιο Νότο σε μια προσπάθεια να αναδείξουν ότι ενώ η αποικιοκρατία, δηλαδή η κυριαρχία εδαφών από ένα άλλο κράτος μέσα από τις επαναστάσεις, εξεγέρσεις κτλ. Μπορεί σχηματικά να έληξε εντός τεράστιων εισαγωγικών μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ωστόσο, ο όρος αποικιακότητα μας μιλάει για κάτι άλλο. Μας μιλάει ακριβώς το πώς ουσιαστικά μια δυτική λευκή γνώση κυριάρχησε, κυρίως μετά την Ευγονική, δηλαδή μετά το 1883 κυριάρχησε με τρόπο ουσιαστικά ηγεμονικό και σε διεθνές επίπεδο, κάτι το οποίο σημαίνει μια θανατοπολιτική οποιασδήποτε άλλης γνώσης. Και αυτό είναι το μοντέλο ουσιαστικά που μας δίνει, θεωρώ, και τα τεράστια εργαλεία στο να αντιληφθούμε ότι η αποικιακότητα, που σημαίνει ακριβώς γνώση, είναι αυτό το οποίο ζούμε στις μέρες μας. Δηλαδή αυτό που συναντώ πολύ συχνά στις τάξεις μου είναι ότι δεν τολμούμε να σκεφτούμε εκτός του δυτικού μοντέλου, σαν να είναι το μοναδικό το οποίο υπάρχει. Δηλαδή, επειδή κάναμε και μαζί το μάθημα κοινωνιολογία του φύλου, θυμάμαι πόσο εντυπωσιαστήκατε όταν σας έδειξα για πρώτη φορά, από ό,τι φαίνεται, έναν χάρτη που αναδείκνυε ότι σε διαφορετικές χώρες και πολιτισμούς δεν υπάρχει το διαδικό. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές ερμηνείες. Και αυτό νομίζω ήταν κάτι το οποίο βοήθησε να αρχίσουμε να χτίζουμε μεταξύ μας αυτές τις πολύτιμες γέφυρες, στο να μπορέσουμε να φανταστούμε εκτός του δυτικού μοντέλου και εν τέλει και εκτός της αποικιακότητας, που δεν μας αφήνει ακόμα και σε επίπεδο φαντασίας να απελευθερωθούμε, γιατί εδώ μιλάμε και για την έννοια και της ελευθερίας, να απελευθερωθούμε και να τολμήσουμε να δούμε εκτός ακριβώς αυτού του διαδικού πλαίσιου. Και νομίζω ότι για αυτό το λόγο κιόλας είναι τόσο πολύτιμη, θεωρώ, η βιβλιογραφία της αποικιοκρατίας, γιατί μας δείχνει ότι εκτός από αυτό υπάρχουν και άλλα οράματα τα οποία μας είναι πολύτιμα, γιατί μιλάνε για τις έννοιες αλληλεγγύης, για την έννοια της κοινότητας, για τα ανθρώπινα δικαιώματα όπου όλα τα άτομα είναι σεβαστά, όπου ερωτήματα και αδιέξοδα που συναντάμε στην Δύση δεν υπάρχουν καν. Και επίσης μας αναδεικνύουν και τεράστιους μηχανισμούς τεχνολογίας, όπως είναι η έννοια της ταυτότητας, όπου στη Δύση χρησιμοποιήθηκε σαν ένας τεράστιος μηχανισμός αποικιακότητας, για το πολύ απλό λόγο ότι πίσω, για παράδειγμα, από τον όρο ταυτότητα φύλου και μάλιστα μέσα από το διαδικό σχήμα, μην ξεχνάμε ότι σημαίνει ότι πρέπει να φερόμαστε με ένα συγκεκριμένο τρόπο ως άρεν και ως στήλη. Αυτό το μοντέλο όχι τυχαία χρησιμοποιήθηκε ιδιαίτερα από τη Δύση πάνω στους πολιτισμούς, γιατί ακριβώς μέσα από αυτό προσπαθεί ουσιαστικά να χτίσει ένα ενιαίο μοντέλο και να προβλέψει συμπεριφορές. Άρα μια αποικιοκρατική θεωρία μας ορατοποιεί μια βία που δεν γίνεται αντιληπτή αν δεν έχουμε αυτά τα εργαλεία. Και θυμάμαι πως σε ένα γεμάτο αμφιθέατρο, όταν μιλήσαμε για τη διαφορά έτσι βιολογικού και κοινωνικού φύλου, το κοινωνικό φύλο οι περισσότεροι και οι περισσότεροι από εμάς το είχαμε ως κάτι απελευθερωτικό στο μυαλό μας. Δηλαδή θυμάμαι μια συζήτηση που είχαμε κάνει και στο πρώτο εξάμηνο των σπουδών και το θεωρούσαμε ως κάτι θετικό, αλλά είδαμε ότι μας περιορίζει. Δεν είναι τελικά τόσο απελευθερωτικό, πιστεύαμε. Στην πραγματικότητα χρειαζόμαστε μια γενεολογία των όρων. Ο όρος κοινωνικό φύλο ως gender είναι ένας όρος που εισέρχεται από τον Αμερικανό John Money στο νοσοκομείο Johns Hopkins και ουσιαστικά σήμαινε επίσης έναν τεράστιο μηχανισμό αποικιοκρατίας πάνω στα intersex σώματα. Ο John Money είναι κάποιος ο οποίος εξειδικεύτηκε πάνω στις intersex ζωές, κάτι το οποίο σήμαινε και μάλιστα ένα τεράστιο πείραμα το οποίο έκανε πάνω σε δίδυμα αδέρφια,
και τα οποία τελικά οδηγήθηκαν και τα δύο σε αυτοκτονία. Άρα θέλω να πω, δεν ήρθε σαν ένας μηχανισμός απελευθέρωσης. Η ίδια η έννοια του κοινωνικού για όσα άτομα έχουν ασχοληθεί με την ευγονική είναι ένα όραμα του Φράνσις Γκάλτον, είναι ένα όραμα της ευγονικής, δηλαδή το πώς θα μπορέσουμε να διαφύγουμε από τα βιολογικά όρια και να κατασκευάσουμε ένα ανθεκτικό κοινωνικό είδος και στην περίπτωσή μας φύλο, το οποίο ακριβώς δεν θα το επιτρέψουμε επιστημονικά να διαφύγει, άρα παρεμβαίνουμε και αυτό σημαίνει ότι αρχίσαν οι παρεμβάσεις και οι χειρουργικές πάνω σε intersex άτομα χωρίς τη συνένεσή τους, πριν από τους 18 μήνες, που σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι βρεθήκαν εγκλωβισμένοι με σώματα τα οποία δεν επιλέξαν και για να μπορέσουν να διασφαλίσουν αυτό το οποίο τους επιβλήθηκε έπρεπε να ακολουθήσουν μια στη συνέχεια ορμονική θεραπεία. Επίσης πολλές φορές γίναν παρεμβάσεις και επεμβάσεις οι οποίες μας φτάνουν σήμερα. Ακόμα και τώρα που μιλάμε, εχθές μας έφτασε ένα γράμμα ενός ανθρώπου όπου του επέβαλαν πριν 40 χρόνια ως intersex να κάνει μια επέμβαση χωρίς τη συνένεσή του, γιατί ήταν ένα μικρό παιδί, και από τότε έχουν γίνει 2 επεμβάσεις πάρα πολύ επικίνδυνες για τον ίδιο, γιατί η πρώτη επέμβαση η οποία έγινε ουσιαστικά δημιούργησε μια σειρά πλέον από προβλήματα και αυτή τη στιγμή που μιλάμε ο άνθρωπος αυτός είναι σε μια διαδικασία ξανά να ανοιχτεί χωρίς κανένα λόγο, δεν θα πρέπει να έχει συμβεί αυτό, και αυτή τη στιγμή που μιλάμε να κινδυνεύει ξανά η ζωή του. Και μιλάμε και για γενοκτονία των intersex. Όρος από το κίνημα χρησιμοποιείται ως μια κοινωνική γενοκτονία, με την έννοια ότι υπάρχει μια προσπάθεια ακριβώς να απαλληφθεί το intersex και όχι μόνο σε επίπεδο ακριβώς επεμβάσεων ώστε να ορατοποιηθεί. Σας θυμίζω ότι ο νόμος του 2017 δεν ενσωμάτωσε τα intersex, αλλά πρέπει να ξέρετε ότι ακόμα και σε επίπεδο προγεννητικού ελέγχου, επειδή ακριβώς υπάρχουν αυτά τα 3 χρωμοσώματα, γίνεται προσπάθεια ουσιαστικά να απαλληφθεί και από τον γενετικό χάρτη. Και είναι ακραίο κάπως στο μυαλό μου το ότι η ελληνική κοινωνία, έτσι ο μέσος Έλληνας, η μέση Ελληνίδα, το μέσο Ελληνόπουλο, δεν γνωρίζουν για τα intersex άτομα. Θυμάμαι, δηλαδή, εγώ ας πούμε είχα μάθει από ένα podcast τη Ζωέ Πρέ που είχε καλέσει 2 intersex άτομα να μιλήσουν και είχα αρχίσει λίγο να το ψάχνω και όταν μας είχατε ρωτήσει και τότε στο πρώτο εξάμηνο, στο χειμερινό, αν γνωρίζουμε, ήμασταν πολύ λίγα τα άτομα τα οποία γνωρίζαμε. Μπορεί να είχαμε μισές γνώσεις, να μην είχαμε πλήρη εικόνα. Και νομίζω ότι τώρα, έτσι λίγο που προβλήθηκε και από τις αίρες του Καβουτσίδη, άρχισε να μαθαίνει παραπάνω ο κόσμος. Και θυμάμαι ότι όταν είχε προβληθεί το επεισόδιο, ήταν περίπου 2 εβδομάδες αφού το είχαμε συζητήσει στην αίθουσα. Εγώ τα έλεγα στη μαμά μου. Και όταν είδε το επεισόδιο, ενθουσιάστηκε με το ότι έστω και 2 εβδομάδες πριν είχε αρχίσει να έχει τη γνώση. Ναι, νομίζω. Είναι σημάδι το ότι δεν ξέραμε. Είναι σημάδι δηλαδή ότι αυτό είχε απαλληφθεί από τη μνήμη μας. Δεν είναι τυχαίο. Και είναι ένα τεράστιο σημάδι γιατί πάνω απ' όλα πρέπει να καταλάβουμε ότι όταν μιλάμε για intersex ή για trans ζωές ή για οποιαδήποτε ζωή, μιλάμε για ανθρώπινα δικαιώματα. Είναι δικαίωμα του κάθε ανθρώπου να αυτοπροσδιορίζεται. Στις intersex ζωές είναι άνθρωποι οι οποίοι ακριβώς διαφεύγουν, αν θέλετε, αν και δεν μ' αρέσει ο όρος, βιολογικά εκτός της διαδικότητας, και το ότι δεν γνωρίζει ο κόσμος, δεν γνώριζε και κυρίως μέχρι που έπαιξε ακριβώς αυτό το επεισόδιο σε αίρες, αυτό σημαίνει ότι αυτή η ορατοποίηση έγινε πολύ εσκεμμένα. Και αυτό σημαίνει πάρα πολλά στο ότι δεν έχουμε δικαίωμα να ορατοποιούμε τις ζωές, δεν έχουμε δικαίωμα να δημιουργούμε αυτή την βία. Και επίσης αυτό που δεν είναι κατανοητό από τον κόσμο είναι ότι είναι ένα ποσοστό, για να το κάνω απλαϊκό, αν και δεν είναι, περίπου όσο είναι και των ανθρώπων που έχουν κόκκινα μαλλιά. Μπράβο, 2% νομίζω κάτι τέτοιο. Είναι πολύ μεγαλύτερο στην πραγματικότητα. Υπολογίζεται 4 με 5% και υπολογίζεται επίσης, πρέπει να ξέρουμε ότι είναι πολύ μεγαλύτερο γιατί αν δεν έχεις κάποια συμπτώματα ή αν δεν έχεις κάποια σωματικά χαρακτηριστικά, ίσως να μην το αντιλαμβάνεσαι και μπορεί να είσαι intersex. Για να το αντιληφθείς θα πρέπει να κάνεις κάποιες συγκεκριμένες εξετάσεις. Άρα το ποσοστό είναι πολύ μεγαλύτερο, το πιο πιθανό, αλλά και στην όποια περίπτωση, όποιο και να ήταν αυτό το ποσοστό, αναρωτιέμαι
πάνω σε ποιο δικαίωμα θεωρούμε ότι μπορούμε να ορατοποιήσουμε τις ζωές κάποιων ανθρώπων, πάνω σε ποιο δικαίωμα θεωρούμε ότι μπορούμε να ασκήσουμε μέσω της επιστήμης βία πάνω σε αυτά τα σώματα για να τα φέρουμε, να τα καλουπώσουμε σε ένα πλαίσιο το οποίο επιβλήθηκε. Πραγματικά θεωρώ ότι είναι ερωτήματα τα οποία θα πρέπει να τεθούν. Πρέπει να πω ότι σήμερα οι επεμβάσεις οι οποίες γίνονται θεωρούνται πραγματικά εγκλήματα. Άρα στην Ελλάδα ουσιαστικά έχει απαγορευτεί, παρότι ο νόμος έχει παραμείνει στο συρτάρι, δεν έχει δηλαδή ο Υπουργός υπογράψει και την τελική υπογραφή, αλλά τουλάχιστον έχει γίνει ένα πρώτο βήμα στο να γίνει κατανοητό ότι ένα παιδί πριν τους 18 μήνες δεν έχει κανείς δικαίωμα να επιβάλλει τη δική του αλήθεια. Μιλώντας λοιπόν έτσι για βία και ορατοποίηση, μία από τις ιστορίες που όταν τις αναφέρετε στο μάθημα ανατριχιάζω κάθε φορά, γνωρίζω το story, ενδεχομένως δεν μπορώ να προφέρω σωστά το όνομα, είναι η ιστορία του Νταμιάν, αν το λέω σωστά το όνομα, και στο έργο σας αναδεικνύεται την έννοια της νεκροαντίστασης, γιατί γι' αυτό θα ήθελα να μιλήσουμε. Πώς μπορούμε να κατανοήσουμε μορφές αντίστασης που παράγονται μέσα σε καθεστώτα βίας και εξόντωσης? Υπάρχει τρόπος να σκεφτούμε την επιβίωση ως μια πολιτική πράξη? Στην πραγματικότητα η ιστορία του Νταμιά είναι η ιστορία που μας φέρνει ο Μισελ Φουκώ. Και την ιστορία αυτή που μας την περιγράφει ο Μισελ Φουκώ, η ιστορία του Νταμιά, σας θυμίζω ότι είναι ένα από τα πρώτα βασανιστήρια όπου η εξουσία ουσιαστικά τον βάζει σε τρομερά βασανιστήρια μέχρι να έχει τη μαρτυρία του. Ο Νταμιά δεν δίνει αυτή τη μαρτυρία, δεν μιλάει, δεν ζητάει τίποτα από την εξουσία, μέχρι που στο τέλος ουσιαστικά πεθαίνει μέσα από αυτά τα βασανιστήρια σε μια δημόσια θέα. Ωστόσο το δικό μου έργο δεν φέρνει, ενώ ασχολούμαι, αναφέρθηκα και εγώ σε αυτόν τον όρο, κυρίως αυτός ο όρος δημιουργήθηκε, μάλλον ήρθε στην ελληνική βιβλιογραφία μέσα από το έργο της Βάσιας Λέκα, όταν δημοσίευσε ένα κεφάλαιο της Αμερικανίδας πολιτικής επιστημόνισσας που ασχολείται ουσιαστικά με την συνείδηση και είναι καθηγήτρια στο Κολάμπια, αν θυμάμαι καλά, η Μπαργκού, αυτή είναι η οποία μας έφερε αυτόν τον όρο. Πρέπει να πούμε μια εναλλαγή, μας το φέρνει η Κίντορ Λίν, αλλά αυτό ας κρατήσω τώρα σε αυτό την Μπαργκού, η οποία χρησιμοποιεί αυτό το παράδειγμα του Νταμιά θέλοντας να δείξει ότι πώς από αυτό το παράδειγμα δεν είμαστε απλά παθητικά αντικείμενα μιας εξουσίας, αλλά καταφέρνουμε ακόμα και με την άρνησή μας στην εξομολόγηση, σε αυτό δηλαδή που θέλει η εξουσία, μέχρι μέσα από τον θάνατό μας να μην έχουμε τη συνέχεια στην αναπαραγωγή ενός λόγου όπως θέλει η εξουσία. Γιατί η εξουσία ήθελε τη μαρτυρία του Νταμιά, για να το κάνω απλό, για να μπορέσει να τον βάλει στην κατηγορία ακριβώς ενός θήτη εγκληματία. Ενώ ο Νταμιά στην πραγματικότητα ήταν ένας από τους ανθρώπους ο οποίος εξεγειρώταν όπως εξεγείρονται τόσοι άνθρωποι και οι οποίοι ουσιαστικά και στο καθεστώς των Ναζί ουσιαστικά οδηγηθήκαν εκεί που οδηγήθηκαν, και η εξουσία αυτό που θέλει να κάνει συνεχώς είναι να μπορεί να έχει την εξομολόγηση, να μπορεί να την ταξινομεί και να μπορεί να την βάζει και να οριοθετεί μια συγκεκριμένη θεωρία. Άρα ακόμα και η άρνηση είναι ακριβώς ότι στην πραγματικότητα αμφισβητείς αυτή την εξουσία, και η άρνηση του να μιλήσεις, η δική σου σιωπή λοιπόν, αν θέλετε, δημιουργεί και μια τρομερή ρογμή σε όλο αυτό το αφήγημα που προσπαθούν να χτίσουν πάνω στις ζωές μας. Άρα ο όρος νεκροαντίσταση για μένα όταν ήρθε και στην ελληνική βιβλιογραφία ήταν ένα τεράστιο παράθυρο και στα δικά μας εργαλεία, γιατί ενώ μιλάμε πολύ για την εξουσία, δεν μιλάμε τόσο για την αντίσταση και δεν μιλάμε επίσης και για έναν άλλον όρο που μου αρέσει πολύ, που φέρνει από απεικιοκρατική θεωρία, που είναι ο όρος της επανύπαρξης. Δηλαδή δεν είναι μόνο ότι υπάρχει μια τεράστια αντίσταση στην οποία πρέπει να μιλήσουμε, πρέπει να ρίξουμε φως, και μας το δίνει και πολύ ωραία και η Χάρτμαν όταν άνοιξε τα αρχεία στα άσυλα. Υπάρχει μια άλλη ανάγνωση σε οτιδήποτε και να κάνουμε. Για παράδειγμα, όσον αφορά το φύλο, στο Psychopathia Sexualis που δημοσίευσε ο Κραφτ Έμπιν το 1886, έχεις έναν εξουσιαστικό λόγο.
σαφέστατα. Από την άλλη όμως αυτές οι αναγνώσεις αυτών των ανθρώπων που φτάνουν στο ιατρείο του Κραφτ Έμπιν για να μιλήσουν για αυτό που ορίζεται εκείνη την περίοδο ως αναστροφή φύλου, δηλαδή την επιθυμία ενός άντρα να φέρεται σαν γυναίκα, να αισθάνεται σαν γυναίκα, από την άλλη είναι και ένα άλλο ανάγνωσμα μιας αντίστασης. Υπήρξαν άνθρωποι οι οποίοι αντιστάθηκαν, οι οποίοι προσπάθησαν να διασφαλίσουν το δικαίωμά τους στην αυτοδιάθεση του εαυτού τους, γιατί στην πραγματικότητα αυτό αφορά. Και γι' αυτό φωνάζω και γι' αυτό το λέω ότι αφορά ανθρώπινα δικαιώματα. Και γι' αυτό λόγο πρέπει να σκεφτόμαστε πάνω από ποια θέση, μέσα από ποια θέση ερχόμαστε να μιλήσουμε λοιπόν στο πώς θα ορίσει ένα άτομο τον εαυτό του. Είναι ένα φιλοσοφικό επίσης ερώτημα, αλλά το οποίο δεν θεωρώ ότι μπορούμε να το βάζουμε σε κρίση. Δηλαδή είναι ένα ανθρώπινο δικαίωμα και όπως δεν βάζουμε την έννοια της ελευθερίας, έτσι δεν πρέπει να βάζουμε και οτιδήποτε άλλο, γιατί διαφορετικά είμαστε πάρα πολύ κοντά στην ολοκληρωτική λύση. Το βλέπουμε. Νομίζω να αρχίσει να συμβαίνει πλέον, δεν είναι μόνο όταν διαβάζουμε για τον Αλεξάνδερ και το τι έχει πει για το πολιτισμικό τραύμα. Κοντεύουμε να το ζήσουμε. Θα πω σε ένα θέμα της επικαιρότητας. Μία από τις υποθέσεις που έχει προβληματίσει τον κόσμο σε παγκόσμιο επίπεδο είναι η υπόθεση Epstein. Πιστεύω ότι όλα όσα ακούμε, διαβάζουμε και βλέπουμε για τα περίφημα έτσι πάρτι είναι μόνο η βιτρίνα και δυστυχώς μένουμε κυρίως σε αυτά, δίχως να ακούγονται περισσότερο όλες οι χρηματοδοτήσεις που έκανε αυτός ο άνθρωπος για πολύ συγκεκριμένα πράγματα, όλες οι χρηματοδοτήσεις που έκανε προκειμένου να δημιουργήσει έτσι μια ισχυρή και άρια φυλή. Στα δικά μου μάτια και αυτιά λοιπόν, ούσα φοιτήτρια κοινωνιολογίας και έχοντας διδαχτεί το μάθημα της κοινωνιολογίας του φύλου μέσα από τις δικές σας αναγνώσεις, αυτό δεν είναι κάτι που ακούω να συμβαίνει για πρώτη φορά. Θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω για τη σύνδεση ευγονικής, κεφαλαίου και εξουσίας, ιστορικά πρόσωπα και χρηματοδοτικά δίκτυα όπως εκείνα που στήριξαν ερευνητικά προγράμματα εντός εισαγωγικών βελτίωσης του ανθρώπινου γένους. Πώς συνέβαλαν στην κατασκευή μιας κανονικότητας που παρουσιαζόταν και παρουσιάζεται ως επιστημονική πρόοδος. Ναι. Θα πρέπει να πω ότι του Epstein τα αρχεία και όλο αυτό το οποίο μας φτάνει σαφέστατα δεν είναι καινούριο. Έτσι κι αλλιώς δεν ήταν μόνος του. Δηλαδή τα πρόσωπα που έχουν περάσει και τα αρχεία φέρνουν σιγά σιγά μας δείχνουν ότι δεν ήταν μόνος του. Άρα επειδή το ατομικό δεν είναι ατομικό, αυτό το έχουμε μάθει, είναι πολιτικό. Εδώ μιλάμε λοιπόν για ένα πολιτικό ζήτημα. Πώς είναι δυνατό να συμβαίνει αυτό και οι άνθρωποι οι οποίοι συμμετείχαν σε όλο αυτό να είναι ακόμα και στην πολιτική, να είναι ακόμα στον δημόσιο χώρο. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο θεωρώ ότι θα πρέπει πολύ να μας απασχολεί. Όσον αφορά τώρα το τι φέρνει ο Epstein, θα πρέπει να πω ότι είναι μια ξεκάθαρη τεχνολογία της έννοιας της δουλείας. Δηλαδή κατά τη δουλεία η χρήση της ανθρώπινης ζωής ήταν κάτι ανάλογο, η χρήση των παιδιών ήταν ανάλογη, ο σεβασμός δεν υπήρχε, ήταν αντικείμενα. Το όραμα του Epstein απ' την άλλη σας θυμίζω ότι ήταν να δημιουργήσει έναν ιδιαίτερο χώρο για να μπορέσει να αναπτύξει μέσα από τους δικούς του απογόνους ένα ιδιαίτερο είδος που θα είναι χαρισματικό. Και αυτό ακριβώς το βρίσκουμε και στα τέλη του 19ου αιώνα. Θα θυμίσω ότι ο Francis Galton είχε γράψει μάλιστα μια νουβέλα η οποία ήταν το Can't Say Where. Δηλαδή ήταν μια νουβέλα στην οποία ουσιαστικά ξετύλιγε το δικό του όραμα, το πώς θα μπορούσε να φτιάξει ακριβώς μια κοινωνία αρίστων. Μια κοινωνία αρίστων η οποία στηρίζεται στον φαλικό λόγο, δηλαδή ότι ο φαλός πρέπει να κυριαρχήσει. Και σε αυτό το φαλό ο οποίος πρέπει να κυριαρχήσει υπάρχει αυτή η κατανάλωση της κατώτερης ζωής. Το όλο πλαίσιο από τη μία αναπτύχθηκε μέσα από την ευγονική, το ένα κομμάτι το ξέρουμε, μέσα από τις καταναγκαστικές στηρώσεις, αυτό παγκάλιασε στην πραγματικότητα ο ναζισμός και έφτασε και στην τελική λύση. Το άλλο κομμάτι είναι λιγότερο γνωστό ή μάλλον γράφουμε λιγότερο ή μάλλον γράφαμε λιγότερο, γιατί σιγά σιγά και αυτό αναδεικνύεται ευτυχώς. Αυτό το κομμάτι ήταν το κομμάτι της ψυχικής ευγονικής. Στην πραγματικότητα ήταν κομμάτι το οποίο στηρίχτηκε μέσα από το προοδευτικό κίνημα όπως ονομάζεται στην Αμερική, μέσα από τεράστια
τεράστιους μηχανισμούς όπως ήταν ουσιαστικά η ελίτ της οικογένειας Ροκφέλερ. Η οικογένεια Ροκφέλερ πρέπει να καταλάβουμε ότι στα τέλη του 19ου αιώνα είχε κάτω από την κατοχή της περίπου το 90% του πετρελαίου, τον ΗΠΑ. Άρα ήταν η πιο πλούσια οικογένεια στον κόσμο. Και σε αντίθεση του μοντέλου της ευγονικής που ήταν με τις καταναγκαστικές τυρώσεις, επέλεξε την φιλανθρωπία προς τις επιστήμες. Δηλαδή, πολύ απλά, ήθελε μία επιστήμη η οποία θα διαμορφωνόταν προς όφελος ακριβώς αυτής της λευκότητας. Ο στόχος ήταν να γίνει διεθνής, να διεθνοποιηθεί, το οποίο το καταφέρανε το 1913 και μάλιστα το λέγαν ξεκάθαρα, το γράφαν και στο σύμβολό τους, είναι προς όφελος του mankind. Ένα από τα πρώτα πράγματα που έκανε λοιπόν το Ινστιτούτο Ροκφέλερ είναι ότι δημιούργησε μία επιτροπή με στόχο να δημιουργήσει μία επιστήμη για το φύλο και για την ηθική. Μάλιστα δημιούργησε μια επιτροπή κοινωνικής ηθικής, η οποία μάλιστα λειτουργήσε για 2 χρόνια κρυφά. Ο ίδιος εξηγούσε ότι αυτό γινόταν επειδή την περίοδο εκείνη υπήρχε ένας ηθικός πανικός γύρω από την πορνεία και γι' αυτό το λόγο έπρεπε να διασφαλιστεί ακριβώς η ηθικοποίηση των κοινωνιών μέσα από μια σειρά από μελέτες που αναδείκνυαν ότι εσωτερικά οι δυτικές κοινωνίες κινδύναβαν από την εγρότητα, δηλαδή από την ανηθικότητα, από την ανυπακοή, από την οκνηρία. Και ο στόχος λοιπόν ήταν ακριβώς να μπορέσουν να δημιουργήσουν ένα συγκεκριμένο μοντέλο μέσα από μια γενετήσια ηθική. Και αυτή η γενετήσια ηθική σήμαινε από τη μία να δημιουργηθεί μια τάξη ακριβώς αυτών των αρίστων, όπως και τα files του Epstein, αλλά παράλληλα σήμαινε ότι οι κατώτερες τάξεις, αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν πιο ευάλωτοι, θα ήταν ουσιαστικά τίποτα άλλο παρά κρέας. Και για αυτό το λόγο κιόλας, την ίδια περίοδο που το Ινστιτούτο Ροκφέλερ προτασσόταν σαν τόσο πρωτοποριακά φιλάνθρωπο, χρηματοδοτούσε μια σειρά από έρευνες που ήταν πειράματα πάνω σε ανθρώπους που βρισκόντουσαν σε αποικίες ή σε ανθρώπους που βρισκόντουσαν και στο εσωτερικό της Δύσης, σε φυλακές, σε άσυλα. Όσον αφορά τώρα την χρήση των γυναικείων σωμάτων, δεν είναι τυχαία τα σώματα που χρησιμοποιεί ο Epstein. Είναι ουσιαστικά ανθρώπους τους οποίους έβρισκε σε καταστάσεις ευάλωτες. Από την άλλη, η χρήση της παιδικής ηλικίας είναι κάτι το οποίο στην αποαπικιοκρατική θεωρία αναφέρεται ακριβώς ότι σε μερικά παιδιά δεν δίνει το δικαίωμα να νιώσουν ποτέ παιδιά. Και αυτός ο μηχανισμός δεν είναι τυχαίος, είναι ένα τεράστιο εργαλείο και της αποικιοκρατίας και της δουλείας και της αποικιακότητας και ουσιαστικά είναι μια τεράστια τεχνολογία που μας δείχνει ότι είμαστε πολύ μακριά από ένα όραμα δημοκρατίας. Γιατί ένα όραμα δημοκρατίας δεν θα μπορούσε να χωράει αυτό που συμβαίνει, αυτό που ανοίγεται μπροστά στα μάτια μας και παρόλα αυτά να συνεχίζουμε σαν να μην συμβαίνει κάτι ιδιαίτερο, όπως και συνεχίζουμε με αυτό που συμβαίνει στις μέρες μας, με την γενοκτονία της Παλαιστίνης, με παιδιά τα οποία σκοτώνονται καθημερινώς και παρόλα αυτά θεωρώ ότι αυτά τα γεγονότα δεν είναι μόνο γεγονότα μιας τεράστιας βίας, αλλά είναι και μιας τεράστιας τεχνολογίας και μιας παιδαγωγικής σκληρότητας. Δηλαδή μας μαθαίνουν με κάποιον τρόπο ότι η βία είναι σαν ένα φυσικό φαινόμενο στο οποίο εμείς θα αρχίσουμε σιγά σιγά να γινόμαστε και όλο πιο ανθεκτικοί, αφενός και αφετέρου όλο και πιο προσεκτικοί για να μην μας τύχει, να μην είμαστε εμείς τα αυριανά θύματα του Epstein. Πολύ ωραία τα λέτε. Μιλάτε για τόσο σκληρά πράγματα, αλλά τα λέτε πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, τα έχω ξανακούσει στο μάθημα, αλλά κάθε φορά είστε μαγεία. Τώρα έχω διάφορα να πω, αλλά νομίζω ότι ενδεχομένως να κυλήσουν λίγο καλύτερα μετέπειτα. Οπότε θα πω σε ένα κομμάτι που τώρα μπορεί να μην φαίνεται ότι συνδέεται, αλλά θα το συνδέσω. Λοιπόν, πολλές γυναίκες αυτοπροσδιοριζόμαστε ως φεμινίστριες. Αντλώντας από τη δική μου πραγματικότητα, που είναι κυρίως έτσι λευκή, δυτική, αλλά ταυτόχρονα είμαι και δέκτης κοινωνιολογικών θεωρήσεων, μου γεννιούνται ορισμένοι προβληματισμοί.
Θα ξεκινήσω με την παραδοχή ότι ο φεμινισμός που μας έχει μεταδοθεί είναι συχνά λευκός και δυτικοκεντρικός. Λόγω αυτού στην Ευρώπη, ή μάλλον και λόγω αυτού στην Ευρώπη, ενδεικτικά στη Γαλλία, υπάρχουν έντονες συζητήσεις γύρω από τα μουσουλμανικά ενδύματα, όπως είναι χιτζάπ, κιμάρα, μπάγια, και το κατά πόσο αυτά λειτουργούν καταπιεστικά. Εδώ νομίζω πως είναι καλό να προσθέσω και την έννοια του φεμοεθνικισμού, όρος με τον οποίο περιγράφεται η εργαλειοποίηση των δικαιωμάτων των γυναικών για την προώθηση ξενοφοβικών πολιτικών. Βλέπουμε όμως και ένα άλλο παράδειγμα, εκείνο των Ταλιμπάν, οι οποίοι απαγορεύουν την εκπαίδευση των γυναικών μετά την έκτη δημοτικού. Πώς μπορούμε λοιπόν να αναγνωρίσουμε τα ρατσιστικά και απικιακά ίχνη μέσα στον ίδιο τον φεμινιστικό λόγο? Πώς μπορούμε να διακρίνουμε πότε μια ρητορική περί γυναικείας απελευθέρωσης λειτουργεί τελικά ως μηχανισμός αποκλεισμού? Πώς μπορούμε να αποφύγουμε τον απικιακό πατερναλισμό χωρίς ταυτόχρονα να αγνοούμε πραγματικές μορφές καταπίεσης, όπως το παράδειγμα της απαγόρευσης της εκπαίδευσης των γυναικών από θεοκρατικά καθεστώτα, ή ακόμη και το παράδειγμα του ότι οι κλειτοριδοκτομές θεωρούνται πολιτισμικό χαρακτηριστικό ορισμένων κοινωνιών. Εντάξει, εδώ θα μπορούσα να το διευρύνω ότι και η Δύση δεν είναι καλύτερη. Έχουμε τη χρήση αντισυλληπτικών χαπιών, τα οποία έγιναν προκειμένου να δημιουργηθούν, βασίστηκαν σε πειράματα που έγιναν σε γυναίκες έτσι κρατούμενες, για το δέσιμο των σαλπίγκων, για τοποθέτηση σπιράλ. Δηλαδή και η Δύση δεν είναι καλύτερη, να το ξεκαθαρίσω αυτό. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να διαπραγματευόμαστε το κάθε τι μέσα από μια γενεολογία, δηλαδή να το βάζουμε πάντα στο πλαίσιο το οποίο συμβαίνει. Εδώ θα ξεκινήσω όμως από κάτι που θεωρώ πολύ σημαντικό. Είμαι από τη μεριά που είμαι ενάντια της πατριαρχίας και ενάντια της αποικιοκρατίας και ενάντια της ταξινόμησης της ζωής σε άξια και σε ανάξια. Δεν θεωρώ ότι προσωπικά έχω ένα προνόμιο πολιτισμικό το οποίο μου δίνει το δικαίωμα να παρέμβω σε άλλους πολιτισμούς και να τους δείξω το τι μπορούν να κάνουν. Αυτό είναι πολύ απλά ένα mansplaining. Επειδή αναφέρθηκε σε 3 διαφορετικά, θα ξεκινήσω από τη μαντήλα, γιατί αυτό ακούστηκε και στη Γαλλία και μάλιστα το κάναμε και σε μάθημα στο σεμινάριο στο οποίο είχα στο ΕΑΡΙΝΟ. Και για τους ακροατές, ακροατά και τις ακροάτριές μας, θεωρώ ότι αν διατρέξουν στο YouTube μια εκπληκτική παρουσίαση της ιστορικού Τζοάν Σκοτ, νομίζω ότι αξίζει πολύ, γιατί η ίδια έχει γράψει και βιβλίο πάνω σε αυτό και έχει θέσει ένα πολύ απλό ερώτημα: γιατί μας ενδιαφέρει μόνο η μαντήλα και δεν μας ενδιαφέρουν άλλα σύμβολα τα οποία έχουν χρησιμοποιηθεί? Αυτό το αφήνω λοιπόν πάνω στο τραπέζι. Είναι κάτι το οποίο θα έπρεπε λοιπόν να μας απασχολεί, γιατί ξαφνικά το γαλλικό κράτος ενδιαφέρθηκε, γιατί ξαναέρχεται αυτή η μαντήλα, μέσα από ποιο πλαίσιο εισέρχεται. Άρα δεν είναι τόσο για να σώσει τον γυναικείο πληθυσμό. Πραγματικά η πατριαρχία δεν έρχεται για να σώσει τον γυναικείο πληθυσμό, και νομίζω οι γυναίκες από όπου και να ερχόμαστε, το έχουμε καταλάβει στο πετσί μας, πρέπει να διεκδικήσουμε τα δικαιώματά μας. Μας το έχει δείξει έτσι και αλλιώς και η ιστορία. Τώρα, το ζήτημα είναι λοιπόν, επειδή τίθεται και το θέμα των Ταλιμπάν, θεωρώ ότι υπάρχουν εκεί οι γυναίκες για να αντιδράσουν. Οι ίδιες, όπως εμείς αναζητούμε τα δικά μας χνάρια, έχουν κάθε δικαίωμα να διεκδικήσουν τη δική τους απελευθέρωση. Και όσον αφορά τις κλειτοριδεκτομές, θα πω ένα πολύ απλό, ότι μέχρι το 2022 επίσημα γινόντουσαν κλειτοριδεκτομές και στην ελληνική πραγματικότητα, όταν υπήρχε ένα intersex βρέφος. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω λοιπόν ότι, όπως το πες, δεν είμαστε δυστυχώς και εμείς ένα καθεστώς στο οποίο δεν αναπαράγουμε την πατριαρχία, δεν αναπαράγουμε την ταξινόμηση. Μακάρι να ήμασταν, αλλά δυστυχώς δεν είμαστε. Και αυτό που θα έπρεπε να μας προβληματίσει αυτή τη στιγμή είναι ότι στις κοινωνίες που βρισκόμαστε είμαστε κοινωνίες του χρέους. Και η Ελλάδα μια κοινωνία ίσως από το μεγαλύτερο χρέος που μπορούμε να πούμε ότι έχει στη Δύση μετά το 2010, όπου έχουμε υφαρπαγή κοινωνικών αγαθών, υπάρχει μια φτωχοποίηση, μια τεράστια βία, και είναι όλα αυτά τεράστια κομμάτια ενός παζλ, όπου αυτή η βία ακριβώς, αντί να φαίνεται,
τι κάνει το σύστημα? Πολύ εύκολα μεταφέρει το βάρος ξαφνικά στο ότι θα πρέπει να προστατεύσουμε το εσωτερικό της χώρας από τι? Από τη μαντήλα ή από τις κλειτοριδεκτομές ή από αυτό που συμβαίνει με τους Ταλιμπάν. Σαφέστατα ο στόχος μας είναι μια ανθρωπότητα η οποία δεν θα έχει την ταξινόμηση, όπου θα είναι σεβαστά όλα τα δικαιώματα. Αλλά δεν είναι σωστό να προσπαθούμε να δείξουμε κι εμείς μια πραγματικότητα η οποία ορατοποιεί τη βία πάνω στα σώματά μας, πάνω στους ψυχισμούς μας. Αυτό δεν είναι εργαλείο τουλάχιστον της κοινωνιολογίας. Θα μείνω στο κομμάτι της βίας και θα έρθω τώρα λίγο προς το μάθημα του ερηνού εξαμήνου που με ενθουσίασε. Δηλαδή, ας πούμε, τώρα διαβάζω και το βιβλίο της Μπερζέ, είμαι λίγο μέσα στα πράγματα, τα ζω λίγο παραπάνω. Λοιπόν, αυτή την ερώτηση την είχα γράψει τον Φλεβάρη, τέλη της εξεταστικής. Από τότε, μέσα από το μάθημα, πήρα την απάντηση που ήθελα. Παρ' όλα αυτά αποφάσισα να τη θέσω, ενώ αμφιταλαντεύτηκα, γιατί το ότι εγώ πήρα τη γνώση δεν σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να την πάρω και άλλες και άλλα και άλλοι. Λοιπόν, η διεκδίκηση ισότητας παρουσιάζεται συχνά ως το ύψιστο αίτημα. Ωστόσο, μήπως η ίδια η έννοια της ισότητας παραμένει εγκλωβισμένη σε ένα πατριαρχικό και φιλελεύθερο πλαίσιο? Όταν οι θηλυκότητες βιώνουμε ιστορικά συστηματική καταπίεση, πώς μπορούμε να σκεφτούμε την εξουσία? Είναι ένα κατανομή της αρκετή ή απαιτείται ριζικός μετασχηματισμός των ίδιων των δομών που παράγουν οι ιεραρχίες? Και το disclaimer που έκανα πριν έχει να κάνει με τις σημειώσεις που είχα κάνει σχετικά με αυτή την ερώτηση και τη σκέψη που εγώ είχα ήδη από το Λύκειο ότι αρκετές ζητάμε ισότητα, γεγονός που στα δικά μου μάτια φαίνεται μικρό, διότι η ισότητα είναι το λιγότερο που θα μπορούσαμε να ζητήσουμε με τα πόσα έχουμε περάσει και συνεχίζουμε να περνάμε, αλλά δεν μας τη δίνουν. Και η σκέψη λοιπόν που είχα κάνει τότε είναι ότι αφού οι άντρες δεν καταλαβαίνουν το τι περνάμε, μήπως θα πρέπει εμείς να πάρουμε τα ηνία. Παρ' όλα αυτά, μου μάθατε ότι αυτό που λέει και η Βερζέ, ότι μας έχουν πάρει το δικαίωμα να οραματιζόμαστε μη βίαιες κοινωνίες. Και εγώ εκεί μετά τα 16 μέχρι και τα 20-21 σκεφτόμουν έτσι βία, ότι αφού εγώ φοβάμαι το βράδυ που κυκλοφορώ και έχω τα κλειδιά στη γροθιά μου, μήπως θα πρέπει εσύ άντρα όταν βλέπεις μια γυναικεία φιγούρα να βάζεις εσύ τα κλειδιά επειδή εσύ θα με φοβάσαι? Ναι, για να ξεκινήσουμε με τον όρο ισότητα, λίγο είναι όπως και όρο συμπερίληψη. Ισότητα σε σχέση με τι, συμπερίληψη σε σχέση με τι. Θέλω να πω ότι από πριν υπάρχει ένα πλαίσιο. Και αυτό το πλαίσιο είναι σαν να λέμε τώρα ας βάλουμε κάτι ακόμα και θα γίνει καλό. Δεν μπορεί να γίνει καλό γιατί η βία είναι ένα δομικό στοιχείο του καπιταλισμού. Η πατριαρχία είναι ένα δομικό στοιχείο του καπιταλισμού, γιατί διαφορετικά δεν θα μπορούσε να υπάρχει ο πλούτος μιας ελίτ. Άρα το να ζητάμε απλά ισότητα, και το λέει πολύ ωραία η Βερζέ, γι' αυτό κάθε φορά ξεχνάμε κάτι. Για παράδειγμα, το λέει πολύ όμορφα, μπαίνουμε σε χώρους που είναι καθαροί για να πούμε, όπως και σήμερα μιλάμε για τα δικαιώματα, αδιαφορώντας, αορατοποιώντας, όπως θέλετε πέστε το, κυρίως τις γυναίκες που πέρασαν πριν από αυτούς τους χώρους για να καθαρίσουν. Άρα η ισότητα αφορά ανθρώπους οι οποίοι έχουν χαρτιά, για να έρθω να μιλήσω με την πραγματικότητα, θυμίζοντάς μας ότι αυτό που στις αραβικές χώρες ονομάζουν χάραγκας είναι οι άνθρωποι οι οποίοι περνάνε τα σύνορα και καίνε τα χαρτιά τους, γιατί με αυτόν τον τρόπο ακριβώς προσπαθούν να ξαναυπάρξουν. Γιατί αν κρατούσαν τα δικά τους χαρτιά δεν θα είχαν καμία υπόσταση. Άρα το είπατε πολύ ωραία, το είπες πολύ ωραία Μαρία, ότι ουσιαστικά δεν διεκδικούμε απλά ισότητα σε ένα πλαίσιο το οποίο είναι πατριαρχικό, απεικιοκρατικό, μη αναπηρικό, ταξικό, ηλικιακά ρατσιστικό, όπου είναι ένα σύστημα που έχουμε μάθει να μετράμε τις ζωές ανάλογα με την ταυτότητά τους. Δεν ακούμε την ιστορία, δεν ακούμε το βίωμα, ακούμε την ηλικία, το φύλο, την τάξη, την ηλικία, τα πάντα και φτιάχνουμε το προφίλ. Το βίωμα αυτού του ανθρώπου δεν το ακούμε και δεν το ακούμε όχι μόνο όταν παρεμβαίνει η επιστήμη, όχι μόνο στον βιασμό. Σας θυμίζω ότι όταν βιάζεται μια γυναίκα δεν βιάζεται μια φορά.
πρέπει να περάσει από το νοσοκομείο να γίνουν οι ανάλογες εξετάσεις, θα πρέπει να περάσει ο ιατροδικαστής και θα πρέπει να δώσει τη δική του αλήθεια ο ειδικός για να δώσει τη βεβαίωση ότι πραγματικά συνέβη. Άρα από πού θέλετε να ξεκινήσω να μιλάμε λοιπόν για αυτή την ισότητα? Άρα ναι, θεωρώ ότι μας χρειάζεται ακριβώς το να θέσουμε πάνω ξανά στο τραπέζι τους όρους οι οποίοι χρησιμοποιούνται και ουσιαστικά να αποδομήσουμε αυτό το πλαίσιο το οποίο ασφιχτιούμε και οι γυναίκες και οι άντρες και τα άτομα εκτός του διαδικού πλαισίου, γιατί βρισκόμαστε σε ένα καθεστώς, και αυτό το θυμάμαι πολύ καλά. Είχα μια σειρά ανοιχτών σεμιναρίων και ήταν εκείνο κάθε Παρασκευή, και ήταν μια Παρασκευή που το είχαμε αφιερώσει στην αναπηρία. Και κάποια στιγμή πάνω στην συζήτηση είχαμε μια νοσοκόμα η οποία είχε πει κάτι το εξαιρετικό, δηλαδή πάνω στην κουβέντα, η οποία είπε κάποια στιγμή στη ζωή μας όλοι θα γίνουμε ανάπηροι. Όταν συνειδητοποιείς το πόσο δένεσαι με τη ζωή του άλλου, καταλαβαίνεις ότι δεν τίθεται καν τέτοια ερωτήματα για ισότητα, για συμπερίληψη, γιατί ξέρετε κάτι, και αυτός ο όρος με ενοχλεί. Το συμπερίληψη σημαίνει έχω φτιάξει εγώ τον κύκλο, θα σου φτιάξω ένα κομματάκι, έλα και εσύ να σε συμπεριλάβω. Δεν θέλω να με συμπεριλάβει κανένας, δεν θέλω να ζητήσω τη χάρη από κάποιον, γιατί αυτόματα μέσα σε όλο αυτό διεισδύει μια τεράστια βία, διεισδύει ξανά μια τεράστια ταξινόμηση και υπάρχει ακριβώς ένα πλαίσιο το οποίο έχει φτιαχτεί από πριν, απεικιοκρατικό, λευκό, και στο οποίο θα πρέπει να εισαχθούμε σε αυτό, γιατί πολύ απλά μόνο έτσι αναγνωριζόμαστε ως άνθρωποι. Λοιπόν, για το βιασμό θα ήθελα να μιλήσουμε. Θα το συνδέσω με την προηγούμενη ερώτηση, έτσι, για το ότι μας έχουν πάρει το δικαίωμα, έτσι, να οραματιζόμαστε με βίαιες κοινωνίες, και θα ήθελα να αναφερθούμε στο παράδειγμα που λέει η Βερζέ στο Abu Ghraib το 2004 σχετικά με την επιστράτευση Βορειοαμερικανίδων γυναικών να βιάσουν μουσουλμάνους άντρες, δηλαδή να εξετάσουμε τον βιασμό ως όπλο πολέμου. Ο βιασμός ουσιαστικά είναι μια τεχνολογία πολέμου, έτσι κι αλλιώς το λέει και ο Λαζαράτο πολύ καλά. Βρισκόμαστε σε ένα συνεχή πόλεμο. Δεν έχουμε φύγει από αυτό. Θα ξεκινήσω ωστόσο το κομμάτι όλο αυτό λίγο από την Σίλβια Φεντερίτσι, η οποία μας έδειξε πώς ο βιασμός χρησιμοποιήθηκε σαν ένα τεράστιο εργαλείο για να μπορέσει να υπάρξει η φαρπαγή της κοινής γης, της γνώσης που μοιράζονταν οι γυναίκες μεταξύ τους. Και κυρίως για να μπορέσουν να διασπάσουν την ταξική συνείδηση, γιατί μιλάμε για μια περίοδο στον 15ο αιώνα όπου τα κατώτερα στρώματα έχουν διεκδικήσει και έχουν καταφέρει να έχουν καλύτερες συνθήκες εργασίας, καλύτερους μισθούς. Άρα η άρχουσα τάξη χρειαζόταν ένα εργαλείο. Το εργαλείο ήταν σαφέστατα ο σεξισμός, όπως είναι ο μισαναπηρισμός, όπως είναι ο ρατσισμός, δημιουργεί τον εσωτερικό εχθρό και αυτόματα διασπάσει την κοινότητα. Γιατί ξέρετε, κάθε φορά που συμβαίνει αυτό, παίρνεις ένα κομμάτι της κοινότητας, ακόμα και του φαντασιακού ότι μπορούμε να συνυπάρξουμε. Αυτό το κομμάτι του βιασμού χρησιμοποιήθηκε λοιπόν με έναν τρόπο νόμιμο, μια και το γαλλικό κράτος ουσιαστικά εισήγαγε και την κουλτούρα του βιασμού μέσα από τους μαζικούς βιασμούς, δηλαδή επιτρεπόταν ο μαζικός βιασμός, και ο οποίος ασκήθηκε σε γυναίκες οι οποίες τόλμησαν να έρθουν να εργαστούν, τόλμησαν να κυκλοφορήσουν δημόσια. Άρα υπήρξε η φαρπαγή του δημόσιου χώρου από τις γυναίκες μέσω του βιασμού. Μαθαίνεις δηλαδή να μένεις στο ρόλο σου, μαθαίνεις να μένεις στο χώρο σου, μαθαίνεις να υπακούς. Γιατί πολύ απλά διαφορετικά υπάρχει η αρχιτεκτονική του φαλού. Του φαλού ενός δυτικού και λευκού απικιοκράτη, για να μιλήσουμε και για την συγκεκριμένη περίοδο, ο οποίος, μην ξεχνιόμαστε, κυριαρχεί μέσω του βιασμού και σε όλη αυτή την περίοδο και μέχρι τις μέρες μας. Το ζήτημα είναι ότι, και το βάζει πολύ ωραία και η Βερζέ, το βάζει πολύ ωραία και η Πούαρ, δεν είναι μόνο οι άντρες. Είναι μια τεχνολογία πολέμου. Εξάλλου η Ευγονική οραματίστηκε να δημιουργήσει μια τεχνητή κοινωνική διεθνή γυναικεία φιγούρα, η οποία ουσιαστικά θα ξερίζωνε από μέσα της αυτό το κομμάτι που θέλανε να ξεριζώσει, το οποίο ήταν η μνήμη των μαύρων γυναικών,
οι οποίες είχαν διασώσει την αλληλεγγύη, την έννοια της κοινότητας, αλλά και των γυναικών και στο εσωτερικό της Δύσης, που ακριβώς πάλευαν για να μπορέσουν να διασφαλίσουν συγγενικές σχέσεις, την αγάπη, τη φροντίδα. Αξίες δηλαδή οι οποίες υπήρχαν ιδιαίτερα στα κατώτερα στρώματα και στις κοινότητες οι οποίες υπήρξαν κάτω από το καθεστώς της δουλείας, γιατί αν δεν το είχες αυτό δεν θα μπορούσες ποτέ να επιβιώσεις. Άρα το μοντέλο, η χρήση των γυναικών και ακριβώς η χρήση του βιασμού μέσα από και εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούν, αλλά ακόμα και με τη χρήση ακόμα και ζώων, δηλαδή χρησιμοποιούν και σκυλιά, με εικόνες οι οποίες διέρευσαν κιόλας και μας δείχνουν το πού μπορεί να φτάσει όλο αυτό, δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια τεχνολογία ακριβώς αυτής της αποικιοκρατίας. Δηλαδή η αποικιοκρατία μέσω και της διείσδυσης είναι ότι θέλω να καταλάβω και μπορώ να καταλάβω το σώμα σου, να σε ξεφτυλίσω, δηλαδή ότι η έννοια της διείσδυσης σημαίνει αυτόματα ο ξεφτυλισμός, ότι γίνεσαι από μια ζωή αντρική σε μια εκθυλιμένη ζωή. Αυτό δείχνει και αυτό το οποίο συμβαίνει και στις μέρες μας, γιατί τα παραδείγματα που φέρνει και η Βερζέ, αλλά και ευρύτερα αυτό που βιώνουμε γύρω από την γενοκτονία που συμβαίνει, θυμίζω ότι εξάλλου το Ισραήλ καταδικάστηκε γι' αυτό, δείχνει ότι η σεξουαλική βία χρησιμοποιείται ως εργαλείο πολέμου, είτε είσαι από τη μεριά του άντρα είτε από τη μεριά της γυναίκας, γιατί πολύ απλά η διείσδυση είναι αυτό που σου δίνει την υπεροχή. Δηλαδή σαν ένας στρατός ο οποίος καλείσαι να νικήσει, καλείσαι ακριβώς να καταλάβεις, να υφαρπάξεις το σώμα, την ψυχή, την αξία, την αξιοπρέπεια, την επιθυμία του άλλου, τη συνένεση του άλλου και ουσιαστικά να τον καθυποτάξεις σε ένα καθεστώς ζώου. Και εδώ θα μπορούσαμε να ανοίξουμε και τη βιβλιογραφία για τη χρήση των ζώων, επαναλαμβάνοντας ακριβώς ότι στην πραγματικότητα τρώμε τις ίδιες μας τις σάρκες. Και αφού είπαμε και για τα ζώα, κάτι το οποίο άκουσα από άλλο από εσάς και μου έκανε εντύπωση είναι ότι το φορντικό μοντέλο στηρίχθηκε στα σφαγεία. Σωστά. Και το πώς τα σφαγεία ήταν ανοιχτά έτσι, στην άριστη τάξη, σωστά, στη Γαλλία. Σωστά. Και όλο αυτό. Ο Φόρντ ήταν αυτός που παρακολούθησε τα σφαγεία. Δηλαδή παρακολούθησε ότι το ζώο ολόκληρο εισέρχεται στα σφαγεία, ότι μοιράζεται, καταλήγει στο τυποποιημένο προϊόν. Οπότε ακριβώς όλη αυτή την τυποποίηση, την φορτική λογική, τη βιομηχανική λογική, και ουσιαστικά οι βιομηχανίες στηρίχτηκαν ακριβώς σε αυτή την λογική, με ό,τι σημαίνει αυτό, γιατί για να επανέλθουμε κιόλας, όταν ο Φόρντ φέρνει όλο αυτό τη βιομηχανική λογική και τη βιομηχανία, αυτό σήμαινε επίσης και μια εκπαίδευση η οποία θα έρθει θα χρησιμοποιήσω λοιπόν ξανά ένα ρόλο έτσι σεξιστικό, να επανδρώσει τις βιομηχανίες, που σήμαινε ότι όχι τυχαία μετά το 1880 έχεις την υποχρεωτικότητα της εκπαίδευσης. Αυτό που θεωρείται συχνά από τη βιβλιογραφία ως κάτι το οποίο άνοιξε τον δρόμο στα λαϊκά στρώματα και στην Αμερική στους μαύρους. Στην πραγματικότητα όταν ανοίγει αυτό δημιουργούνται οι κλίμακες μέτρησης ευφυΐας, όπου ταξινομούνται οι ζωές υποτίθεται με αντικειμενικό τρόπο ανάλογα της ευφυΐας τους. Αυτό οδήγησε λοιπόν τους μαύρους σε ειδικά σχολεία με χρηματοδότηση και του Ιδρύματος Ροκφέλερ, γιατί πολύ απλά όπως αναφέρανε ο στόχος ήταν να μάθουν καλά τη θέση τους. Και η θέση τους ήταν να μάθουν το πώς θα διαχειρίζονται τις μηχανές. Δεν χρειαζόντουσαν κάτι άλλο. Άρα η μαζική εκπαίδευση δεν ήταν για να έχουμε όλη πρόσβαση σε μια δημόσια εκπαίδευση όπως ένα κοινό αγαθό. Ήταν πώς μέσα από την εκπαίδευση επίσης θα αναπαραχθεί αυτή η βιομηχανική λογική και στην πραγματικότητα αυτή η διάσπαση και αυτή η ανάλωση η οποία γίνεται και μέσα από το σφαγείο, αλλά και αυτή η αποανθρωποποίηση, γιατί ξέρετε κάτι, ένας άνθρωπος ο οποίος παίρνει μέρος σε όλη αυτή τη σφαγή χάνει ένα κομμάτι του. Και αυτό το κομμάτι είτε αφορά τα ζώα είτε αφορά τους ανθρώπους, το χάνουμε συνεχώς. Το χάνουμε συνεχώς και μέσα στην καθημερινότητά μας, όταν άνθρωποι γύρω μας φάζονται, όταν άνθρωποι γύρω μας τους φέρονται χωρίς σεβασμό και εμείς συνεχίζουμε σαν να μπορούμε να συνεχίσουμε τη ζωή μας χωρίς να αντιλαμβανόμαστε ότι κάθε φορά που χάνουμε έναν άνθρωπο
Χάνουμε ένα κομμάτι της κοινότητας. Και αυτό το λέω και κάθε φορά που συμβαίνει μια γυναικοκτονία. Κάθε φορά που γίνεται μια γυναικοκτονία, σπάει ένας τεράστιος κρίκος αυτής της κοινότητας. Και το πιο δύσκολο πολύ συχνά στις τάξεις μου, όταν ξεκινάμε, είναι αυτό που σας έλεγα από την αρχή, ότι τολμήστε ακόμα και σε επίπεδο φαντασίας, τολμήστε ότι μπορούμε να οραματιστούμε κοινωνίες χωρίς βία. Από όταν μας το είχατε πει αυτό, είχα προσπαθήσει να το κάνω σαν άσκηση στο σπίτι και νομίζω πως ακόμα δυσκολεύομαι. Δηλαδή την πρώτη φορά θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά το βράδυ εκείνο που έχω προσπαθήσει να το οραματιστώ και είναι ένας πολύ συγκεκριμένος δρόμος που φοβάμαι στον Πειραιά που μένω. Και προσπάθησα να με οραματιστώ, να περπατάω και να μην φοβάμαι και είχα δυσκολευτεί πάρα πολύ και ακόμα δυσκολεύομαι. Αλλά το φροντίζω, το κάνω σαν task. Δηλαδή προσπαθώ μέσα στην εβδομάδα 2 φορές το λιγότερο να προσπαθήσω και θα καλέσω και όσες και όσους μας ακούνε να το τολμήσουμε, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Εμένα αυτό, ας πούμε, το να οραματιστώ μη βίαια πράγματα ήταν τεράστιο κλειδί στο να ξεκουμπώσω κάποια πράγματα, να τα ξεκλειδώσω. Η αλήθεια είναι ότι όταν έλεγα να οραματιστούμε κάτι χωρίς βία δεν είχα τόσο πολύ έναν δρόμο. Γιατί η αλήθεια είναι ένας δρόμος, το βράδυ κιόλας, ένας δρόμος επικίνδυνος που όλες οι θηλυκότητες γνωρίζουμε τους επικίνδυνους δρόμους στη γειτονιά μας. Δεν νομίζω μπορούμε εύκολα να τον φανταστούμε χωρίς βία, γιατί εδώ θα ήταν και λίγο κάτι το οποίο με έναν τρόπο θα κρύβαμε τη βία. Αυτός ο δρόμος έχει βία. Έχει βία γιατί έχουμε μάθει ότι έχουν συμβεί διάφορα. Οπότε θέλω να πω ότι αυτός ο φόβος μας είναι υπαρκτός. Είναι ένας υπαρκτός φόβος. Αυτό που τουλάχιστον εγώ καλούσα ήταν ότι δεν χρειάζεται πάντα να χρησιμοποιούμε τα εργαλεία μας έχοντας αυτό το φόβο ακόμα και στα εργαλεία μας. Δηλαδή δεν μπορεί να συμβεί, έτσι είναι το σύστημα. Αυτό θα πρέπει να δώσουμε άλλα εργαλεία. Το σύστημα είναι έτσι, είναι πατριαρχικό, έχει τη βία ενσωματωμένη, είναι δομικό του στοιχείο, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να το δεχτούμε. Και γι' αυτό λόγο κιόλας μου αρέσει ιδιαίτερα και το έργο της Γκάγκο, η οποία μιλάει για την γενικευμένη απεργία, θυμίζοντάς μας ότι έχουμε τα εργαλεία, δηλαδή μία ημέρα αν απεργήσουν οι γυναίκες, το κράτος καταρρέει, η βία καταρρέει και είναι ένα τεράστιο εργαλείο να καταλάβουμε ότι μέσα στις κοινωνίες εμείς ως άνθρωποι έχουμε και εμείς τη δική μας δύναμη στο να μπορέσουμε να αντιωθούμε όταν μια συγκεκριμένη εξουσία έρχεται ενάντια μας. Δηλαδή το να μην μπορούμε να κυκλοφορήσουμε είναι η φαρπαγή του δημόσιου χώρου. Ισχύει, και η λύση δεν είναι, τώρα που διάβαζα χθες ένα άρθρο για τις πρώτες Ελληνίδες που εθελοντικά θέλησαν να πάνε στο στρατό, να καταταγούν, και ότι στη βία πρέπει να μην απαντάμε με βία. Είναι πολύ δύσκολο να το σκεφτώ. Ειδικά είμαι ένας άνθρωπος με πάρα πολλές φοβίες. Φοβάμαι πάρα πολύ. Ο φόβος είναι από τα κυρίαρχα συναισθήματα. Και ότι η λύση δεν είναι να στρατευτούν και οι γυναίκες που είδα χθες σε ένα άρθρο, ότι οι πρώτες εθελόντριες Ελληνίδες μπήκαν στο στρατό. Εδώ μιλάς αφενός για το φόβο, ο οποίος φόβος δεν είναι ατομικό, είναι ένα πολιτικό γεγονός. Θέλω να πω πολύ απλά ότι ο φόβος που αισθανόμαστε είναι ένας φόβος ο οποίος δημιουργήθηκε ακριβώς μέσα από όλο αυτό που συζητάμε. Δηλαδή ότι αν κυκλοφορήσεις μπορείς να υποστείς βιασμό σε συγκεκριμένα μέρη, σε συγκεκριμένες ώρες. Άρα ο φόβος επίσης το να μιλήσεις πολλές φορές επειδή είσαι θηλυκότητα, και αυτό υπάρχει. Ότι δεν θα σε ακούσουν, ότι πρέπει να υψώσεις πιο πολύ τη φωνή σου, ότι για να έχεις πρόσβαση σε συγκεκριμένες θέσεις θα πρέπει να δείξεις 2 και 3 φορές περισσότερο ότι είσαι ικανή. Άρα ο φόβος είναι υπαρκτός μέσα από μια γενεολογία της βίας. Δηλαδή υπάρχει ένα πλαίσιο στο οποίο ακριβώς δημιουργεί το φόβο, γιατί με αυτόν τον τρόπο μαθαίνεις όλο και περισσότερο τα όρια σου. Δηλαδή ότι δεν πρέπει ποτέ να διαφύγεις από αυτό το σύνορο όριο. Το άλλο τώρα όσον αφορά τη βία, και πιο συγκεκριμένα, γιατί εδώ το εξειδικεύεις, δεν μιλάμε γενικώς για τη βία, το εξειδικεύεις για τον στρατό. Ο στρατός είναι μια πολεμική μηχανή.
Γιατί να μας αρέσει να δυναμώνουμε τις πολεμικές μηχανές τη στιγμή την ίδια που δεν έχουμε ένα κοινωνικό κράτος? Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή θα θέλα να έβλεπα χρήματα τα οποία θα έπεφταν στα νοσοκομεία, στην εκπαίδευση, στους μισθούς, στις συντάξεις, στο να γίνουν οι πόλεις μας, να μπορούν να βγαίνουν οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν οποιαδήποτε αναπηρία, βλάβη, ό,τι θέλετε, να μπορούν να βγουν και να μην χάνονται στη λακκούβα του δρόμου, να μην χάνονται ζωές. Προχτές χάθηκαν στην Παναγιούδα, για παράδειγμα, 2 παιδιά τα οποία ήταν στο μηχανάκι και άκουσα ότι είχε να κάνει με την κλίση του δρόμου. Δηλαδή, τα χρήματα θα έπρεπε να πέφτουν ακριβώς σε μια κατάσταση που θα φροντίζαμε για το κοινωνικό καλό, στο να είμαστε ακριβώς με καλύτερες συνθήκες ζωής. Γιατί να μας ενδιαφέρει αυτός ο πόλεμος και όλη αυτή η εμπόλεμη εγρήγορση η οποία γίνεται και όλος αυτός και ο εξοπλισμός και όλη αυτή η χρήση των ανθρώπινων πόρων? Δεν είναι καθόλου τυχαίο. Είμαστε μια κοινωνία, και το είπα πριν, χρέους από το 2010, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να αντιληφθούμε ότι επίσης είναι στο χέρι μας το να αντιληφθούμε αυτό που συμβαίνει και ότι δεν έρχονται να υπερασπιστούν ούτε τη γη μας, γιατί βλέπω ότι αν έχεις χρήματα την ελληνική γη μπορεί να την αγοράσεις πάρα πολύ εύκολα, ούτε λοιπόν και την πατρίδα όπως ακούμε. Άρα αυτός ο πόλεμος κάτι άλλο θέλει να φέρει. Οπότε θα προτιμούσα να ανοίξει ένας δημόσιος διάλογος για στο πότε πώς μπορούμε να επιστρέψουμε ακριβώς επιτακτικά σε ένα ακριβώς κοινωνικό κράτος. Και θα κλείσω συμφωνώ σε όσα είπατε, και θα κλείσω, ελπίζω, με μια αισιόδοξη απάντηση να λάβω, ότι αν το φύλο είναι καθεστώς αλήθειας, πώς μπορούμε να το αποαπικιοποιήσουμε? Το φύλο, όπως και η φυλή, όπως και η τάξη, όπως και η ηλικία, όπως και η αναπηρία, είναι μια ταυτότητα. Αυτό σημαίνει ότι πίσω από την έννοια της ταυτότητας αναπαράγεται ένα απεικιοκρατικό διεθνές καθεστώς αλήθειας, το οποίο σημαίνει ότι πίσω από την ταυτότητα, για παράδειγμα, αρενοπότα θηλυκότητα, σημαίνει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά από τη μια άκρη του πλανήτη στην άλλη. Από τη στιγμή που αντιληφθούμε ότι δεν είμαστε ταυτότητες, δεν είμαστε αριθμοί, αλλά είμαστε ακριβώς άνθρωποι με βιώματα, με μια ιστορία, και αρχίσουμε και καταγράφουμε ακριβώς αυτές τις ιστορίες και διεκδικήσουμε επίσης απέναντι στο βίωμα τη δύναμη και την αλήθεια του βιώματος απέναντι στην αλήθεια του ειδικού, η οποία προτάσσεται ως η ανώτερη, θεωρώ ότι θα είναι ένας τρόπος για να αποαπικιοποιήσουμε όχι μόνο το φύλο, αλλά και τις ζωές μας, και στην πραγματικότητα να δημιουργήσουμε ξανά κοινωνίες και κοινότητες αλληλεγγύης, ανθρώπινες, και ακριβώς όχι κοινωνίες πολέμου που αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να δημιουργήσουμε. Και είναι πάρα πολύ λοιπόν σημαντικό να κατανοήσουμε ότι στην πραγματικότητα το φύλο δεν είναι κάτι το οποίο είναι μια παρένθεση, ότι δεν μας αφορά, ότι είναι κάποια κοινότητα η οποία πολεμάει ενάντια των αξιών μας, αλλά στην πραγματικότητα ότι το φύλο, όπως και όλες τις ταυτότητες οι οποίες ανέφερα, ξεριζώνουν δικαιώματά μας. Γιατί πολύ απλά, να ξέρετε, και στις μέρες μας έχει διαμορφωθεί ένας ολόκληρος λόγος που επαναφέρει, για παράδειγμα, ότι οι γυναίκες δεν είναι αρκετά καλές για την τεχνολογία, και φυσικά οποιασδήποτε άλλες ζωές εκτός της διαδικότητας, ότι εφόσον βιολογικά δεν φτάσαμε στο ανώτερο εξελικτικό, σύμφωνα πάντα με όρους της δυτικής βιολογίας, άρα και αυτές υστερούν. Άρα ξαναμπαίνουμε σε μια λογική μιας ηγεμονικής αρενοπότητας. Εξάλλου ο Μπέζος το 2021 έστειλε τον πύραυλο με σχήμα φαλού, ακριβώς για να διερευνήσει το σύμπαν, και όλο αυτό το πλαίσιο είναι ένα πλαίσιο το οποίο σίγουρα δεν αναφέρεται στα ανθρώπινα δικαιώματα. Άρα θεωρώ πολύ απλά ότι η αποαπικιοποίηση του φύλου και σπουδές οι οποίες ασχολούνται ακριβώς τόσο με την αποαπικιοκρατική θεωρία αλλά και με το φύλο, το μόνο το οποίο μπορούν να φέρουν είναι σίγουρα έναν πιο ανθρώπινο κόσμο για όλα μας.
Πάρα πολύ ωραίο κλείσιμο. Και θα πω και ότι εντάξει, είπαμε πάρα πολλά πράγματα. Μακάρι να μπορούσαμε να πούμε και άλλα τόσα. Αλλά νομίζω πως εντάξει, όσα και όσοι μας ακούνε, αν σας δοθεί ευκαιρία να ακούσετε την κυρία Τζανάκη, είτε σε πλαίσιο σπουδών είτε οτιδήποτε, κάντε το, γιατί δεν μπορέσαμε να τα χωρέσουμε όλα και είχα πάρα πολλές σημειώσεις, αλλά νομίζω κάπως μπορούσα να τα συγκεντρώσω όλα μαζί, είναι στο ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε πως έννοιες όπως το κράτος, η εξουσία, οι θεσμοί, η πατριαρχία, ο καπιταλισμός, ειδικά εξορρυκτικός καπιταλισμός, ενώνονται, όλα αυτά συνδέονται και οδηγούν στα αποτελέσματα, σε όλα αυτά που ζούμε. Κύριε Τζανάκη, σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση και για αυτή την ωραία συζήτηση. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι τα καλύτερα πάντα και εύχομαι να δούμε έναν πολύ πολύ πιο ανθρώπινο κόσμο. Το έχουμε ανάγκη και κυρίως να μην δούμε πόλεμο. Ενώ με πολύ μεγαλύτερες απώλειες από ό,τι ήδη έχουμε. Μακάρι. Να είστε καλά. Αγαπητές ακροάτριες, αγαπητά ακροατά και αγαπητοί ακροατές, ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας και θα χαρώ πολύ να διαβάσω τις σκέψεις σας στα σχόλια. Μην ξεχνάτε πως μπορείτε να ακολουθήσετε το Sociologist in That podcast στο Instagram και στο TikTok για να ενημερώνεστε τόσο για το πότε θα ανεβαίνουν νέα επεισόδια, όσο και για διάφορα κοινωνιολογικά facts. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να θυμάστε πως ο κόσμος δεν αλλάζει από μόνος του, αλλάζει όταν τον κατανοούμε και τον αμφισβητούμε.